Αυτό το αντίκρισα τώρα το πρωί. Αυτό ακριβώς εδώ, κοιτάτε το. Έχει σημασία αυτό που σας λέω. Αυτά εδώ. Γίνοντας το πρωί στη δουλειά. Για να έρθω στο δρόμο, να αντικρίσω αυτές τις κουραδούλες εδώ πέρα. Το αποτέλεσμα εκείνης της τροφούλας. Για να συναντήσω αυτό εδώ. Η αναισθησία και η γαϊδουριά που υπάρχει εδώ στο πλατάνι. Αυτό. Που υπάρχουν κάποιοι πολύ ευσυνείδητοι ανθρώποι. Γιατί πρέπει να είσαι πολύ ευσυνείδητος για να κάνεις αυτό το πράγμα. Και πολύ καλός άνθρωπος. Αυτό. Το βλέπετε? Αυτό το πράγμα εδώ πέρα.